Γεια σας, Μίκα Γιαπή και σήμερα θα σας δείξω και σήμερα θα σας τραγουδήσω ένα τραγούδι. Το τραγούδι λέγεται αυτό το καλοκαίρι. Αυτό το καλοκαίρι, αυτό το καλοκαίρι είναι για μένα. Αυτό το καλοκαίρι και φεύγει από εδώ. Αυτό το καλοκαίρι θα μείνει εδώ για μένα. Αυτό το καλοκαίρι κάνει ό,τι ακριβώς θέλω κι εγώ. Έτσι πως το βλέπω, αυτό το καλοκαίρι για μένα. Έτσι πως το βλέπω, αυτό το καλοκαίρι για μένα. Wood and clay will wash away, wash away, wash away. Wood and clay. Αυτό το καλοκαίρι, όσες φορές θα στο πω, θα μείνει εδώ για μένα, θα μείνει εδώ για μένα. Δεν θα φύγει ποτέ. Πάντα καλοκαίρι εδώ θα πούμε. Αυτό είναι το τραγούδι μου. Τι άλλο βίντεο θέλετε να σας κάνω, σχολιάστε και θα σας το κάνω. Γεια σας!